Γεια σας παιδες, είμαι η Helen και σήμερα θα σας δείξω ένα από τα πιο καταστροφικά ανοίγματα στο σκάκι με τα λευκά χρώματα. Το Gambit της Βιέννης ή αλλιώς Vienna Gambit. Αυτό το άνοιγμα μπορούν να το μάθουν και αρχάροι αλλά και προχωρημένοι, μιας και είναι πολύ εύκολο και αποτελεσματικό. Πάμε να το δούμε. Ο λευκός παίζει ε4, ο μαύρος απαντάει με ε5. Έπειτα παίζουμε υπό γ3 και μόλις ο μαύρος παίξει υπό ζ6 αρχίζει το καλό. Παίζουμε πιονάκι ζ4, μια πολύ επιθετική κίνηση που συνήθως πανικοβάλλει τον αντίπαλό μας. Πολλοί αρχάροι θα επιλέξουν να φάνε το πιονάκι μας νομίζοντας πως έκαναν μια καλή κίνηση. Έλα όμως που είναι λάθος, γιατί τότε εμείς θα παίξουμε πιονάκι στο ε5 και θα διώξουμε τον ύπο του μαύρου. Το μόνο ασφαλές τετραγωνάκι για το μαύρο είναι το η8. Σε όλα τα άλλα θα τον φάμε ή με τον ύπο μας ή με τη βασίλισσά μας. Αφού ο μαύρος παίξει υπό η8, εμείς θα παίξουμε υπό ζ3, ώστε να αποτρέψουμε το σαχ της βασίλισσας στο θ4. Να θυμάστε, δεν πρέπει να αφήσουμε τον αντίπαλό μας να κάνει αυτό το σαχ. Αν τον αφήσουμε, χάνουμε. Πρέπει να παίξουμε υπό ζ3. Η καλύτερη και πιο συνηθισμένη κίνηση του μαύρου τώρα είναι ύπος γ6. Η απάντησή μας θα είναι πιονάκι δ4. Σκοπός αυτής της κίνησης είναι να πάρουμε το κέντρο και να ελευθερώσουμε τον μαύρο αξιωματικό μας. Μια πολύ συνηθισμένη κίνηση για το μαύρο είναι αξιωματικός στο β4, με σκοπό να καρφώσει τον ύπο μας στο βασιλιά μας. Εμάς όμως δεν θα μας νιάξει, γιατί απλά θα φάμε το πιονάκι του μαύρου στο ζ4. Και κάπως έτσι θα έχουμε μια πάρα πολύ καλή και κερδισμένη θέση. Πάμε να δούμε τώρα τι θα γίνει αν ο μαύρος δεν παίξει αξιωματικό στο β4 και παίξει μια εξίσου δημοφιλή κίνηση πιονάκι στο δ6. Να θυμάστε, δεν πρέπει να φάμε. Αν φάμε το πιονάκι του, χάνουμε. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να παίξουμε όπως και πριν αξιωματικό στο β4 και να φάμε το πιονάκι του. Η καλύτερη κίνηση του μαύρου τώρα είναι να φάει το πιονάκι μας στο ε5. Εμείς θα πάμε τη βασίλισσά μας στο ε2. Θα καρφώσουμε το πιονάκι στο βασιλιά του μαύρου και στην επόμενη κίνηση θα το φάμε και θα ανοίξουμε τη δέλτα στήλη για τον πύργο μας. Τι θα γίνει όμως αν ο μαύρος δεν φάει το πιονάκι στο ζ4? Τι θα γίνει αν παίξει υπό γ6? Σας έχω καλά νέα. Και πάλι κερδίζουμε. Θα φάμε το πιονάκι του στο ε5. Αναγκαστικά θα μας φάει πίσω και τότε θα παίξουμε πιονάκι στο δ4. Με αυτήν την κίνηση παίρνουμε το κέντρο και διώχνουμε τον ύπο του αντιπάλου. Ο μαύρος θα παίξει υπό η6 και τότε εμείς θα διώξουμε τον άλλον του ύπο, παίζοντας πιονάκι ε5. Όπως είπαμε και πριν, το μόνο ασφαλές τετραγωνάκι του μαύρου είναι αυτό στο η8. Και κάπως έτσι, εμείς έχουμε πάρει όλο το κέντρο, τα κομμάτια μας είναι έτοιμα να αναπτυχθούν, ενώ ο μαύρος έχει μεγάλο πρόβλημα στην ανάπτυξή του και η θέση στην οποία βρίσκεται είναι πολύ παθητική. Πάμε να δούμε τώρα τι πρέπει να κάνουμε αν ο μαύρος παίξει δ6, θέλοντας να προστατεύσει το πιονάκι του στο ε5. Εμείς δεν θα φάμε το πιονάκι του και θα παίξουμε υπό ζ3. Η πιο συνηθισμένη κίνηση τώρα είναι ύπος στο γ6, την οποία εμείς θα τιμωρήσουμε παίζοντας αξιωματικό στο β5, καρφώνοντας τον ύπο του αντιπάλου στο βασιλιά του. Η καλύτερη κίνηση τώρα είναι αξιωματικός στο η4 και η απάντησή μας θα είναι πιονάκι στο δ3, ελευθερώνοντας το μαύρο αξιωματικό μας. Αφού κάνουν και οι δύο πλευρές ροκέ, το σχέδιό μας θα είναι να φάμε το πιονάκι στο ε5, να ελευθερώσουμε τη ζήτα στήλη για τον πύργο μας και να αρχίσουμε την επίθεσή μας. Και τέλος θα δούμε τι θα γίνει αν ο μαύρος παίξει τη σωστή κίνηση, η οποία είναι πιονάκι δ5.
Αν φάμε το πιονάκι στο Δ5, χάνουμε. Οπότε θα φάμε το άλλο πιονάκι στο Ε5. Ο μαύρος τότε θα φάει με τον ύπο του το πιονάκι μας στο Ε4. Εδώ υπάρχουν 3 βαριάντες, αλλά εγώ θα σας δείξω την πιο εύκολη και αποτελεσματική. Την βασίλισσα στο Ζ3. Εδώ ο μαύρος θα φάει τον ύπο μας στο Γ3. Εμείς θα φάμε πίσω με το πιονάκι αυτό που είναι στη Β στήλη, με σκοπό να παίξουμε Δ4 στην επόμενη κίνηση και να πάρουμε το κέντρο. Φυσικά αν παίξει Γ5 δεν θα παίξουμε Δ4, γιατί έτσι χάνουμε. Αλλά θα παίξουμε αξιωματικό στο Β4. Έπειτα θα παίξουμε ύπο στο Ε2 για να αναπτύξουμε γρήγορα τα κομμάτια μας και να κάνουμε ροκέ. Όπως βλέπετε, η θέση είναι πάρα πολύ καλή, έχουμε αναπτύξει τα κομμάτια μας μένει μόνο ο μαύρος αξιωματικός και σε λίγο θα αρχίσουμε την επίθεσή μας. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε εγγραφή αν θέλετε να γίνετε καλύτεροι στο σκάκι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!